Ο Κρός παίζει ένα χρόνο, εκεί τσάμπα λεφτά τους τα παίρνει, μπροστά τα δύο σέντρεμπακ. Ο Αλόνσο που είναι 50 ετών θέλει 10 σαν κι αυτόνα και τώρα του λένε παίξε και στα χαφ δεξί. Πώς θα παίξει ρε Μπενίτες, έχεις φάει τις μακαρονάδες Μπενίτες, τα μυαλά σου τέτοια γίνανε. Από το λίπος. Από το λίπος ρε Κώστα. Όταν τρως μακαρόνια με κιμά και μουσακάδες, του γεμίζει το μυαλό από το λίπος, από τους κιμάδες. Ο κιμάς έχει το λίπος που ξέρεις τον πάντα. Γεμίζει. Δεν ξέρει τι λέει. Έλεγε η γυναίκα την άλλη φορά, ο άντρας μου λέει πάει μετά το Μουρίνιο και τα βρίσκει διαλυμένα. Και λέω Μουρίνιο, πως έχεις κάνει λάθος και τρως και εσύ μακαρόνια. Έτσι σου είπε. Ό,τι αφήνει ο μακαρόνια, όχι λέει μουσακά. Μουσακά. Άκου λοιπόν, επειδή τρως μουσακά, εγώ πήρα την Ίντερ, την έβγαλα πρωταθλητριών Ευρώπης, τα πήρα όλα, πρωτάθλημα και πήγε ο άντρας σου και δεν άφησε όρθιο τίποτα. Έχουν αναθενάξει τα μακαρονάδικα στη Μαδρίτη. Λοιπόν.